Το ετοιμάσαμε μια χαρά τώρα, αλλά στον υπολογιστή μας δεν κάνει τίποτα. Πρέπει να το ανεβάσουμε στο ΔΔΕ. Ας το επιχειρήσουμε. Πρέπει καταρχάς να μπούμε στη διεύθυνση του ΔΔΕ, άρα πάμε στην γραμμή εντολών που βάζουμε τις διευθύνσεις και πληκτρολογούμε το site του ΔΔΕ, dde.gr. Πρώτη οθόνη είναι αυτή. Στην πρώτη οθόνη, αν έχετε χαμηλή ανάλυση, μπορεί να δείτε κάτι τέτοιο. Θα σκρολάρετε λίγο την οθόνη να εμφανιστεί αυτή εδώ η μπλε σκούρα φάσα που έχει μέσα το MyDDE Services που χρειαζόμαστε. Άρα πατάμε αυτό το κουμπάκι, πάμε στην επόμενη οθόνη και κάνουμε μια έσω στην εφαρμογή από εδώ. Φυσικά αυτό το σημείο μπορούμε να το μαρκάρουμε, να το κάνουμε στα αγαπημένα ένα check για να πηγαίνουμε κατευθείαν εκεί. Απλώς πρέπει να ξέρουμε πού βρίσκεται για μελλοντική χρήση. Και τι κάνουμε, είσοδο με τάξεις net όπως κάναμε και προηγουμένως. Άρα βάζουμε τους κωδικούς του πελάτη, είναι καλύτερα γιατί θα πάει να αποθηκευτεί αυτή η υπόθεση κάπου σε μια θηρίδα του ΔΔΕ και αν πάει στη δική σας τη θηρίδα δεν θα είναι μία, θα είναι 10η φορά, 100 την άλλη και αν ζητήσει ο πελάτης κάτι θα ψάχνετε να τη βρείτε. Και φυσικά ό,τι ειδοποίηση έρχεται από τον ΔΔΕ θα έρχεται σε εσάς αν βάλετε τα στοιχεία σας. Άρα για μένα είναι καλύτερα να πηγαίνει στον πελάτη. Τώρα κάποιοι λένε γιατί να ενοχλεί το πελάτης, γιατί ο πελάτης να παίρνει ειδοποίηση άμα κάνω κανένα λάθος. Το λάθος είναι ανθρώπινο, δεν πρέπει να σας ενοχλεί το ότι κάνατε ένα λάθος. Δημιουργία νέου αιτήματος είναι η δουλειά μας, το πράσινο. Εδώ θα πάμε να επιλέξουμε την κατηγορία αιτήματος, η οποία αν σκρολάρουμε όλη αυτή τη λίστα κάτω-κάτω θα δείτε ότι είναι η τέταρτη από κάτω, ΙΔΕ, η ιδέα μας. Και εδώ θα πρέπει να βάλουμε υποκατηγορία τις κλασικές κατηγορίες που ξέρουμε. Τώρα, αν αυτή τη λειτουργία την κάνει πελάτης, θα κοιτάξει την πρώτη σελίδα της υπεύθυνης δήλωσης, κάπου στη μέση κάτω-κάτω έχει τσεκάρει ο ηλεκτρολόγος κάτι από όλα αυτά. Άρα θα επιλέξει αυτό το κάτι από όλα αυτά. Εμείς θα βάλουμε τακτικό επανέλεγχο. Βλέπετε βγαίνουν κάποιες υποσημειώσεις του ΔΔΕ που επίσης είναι σημαντικές. Σημαντικότερη από όλες είναι αυτή εδώ. Για την περίπτωση που δεν μπορεί να υπογράψει ο πελάτης ψηφιακά, είναι αυτή η διαδικασία που δείχνουμε στο βίντεο μας για αυτή την περίπτωση. Το κείμενο είναι εδώ, το αντιγράφουμε και το βάζουμε στην υπεύθυνη δήλωση. Εντάξει. Τα σχόλια είναι κάτι προαιρετικό. Για παράδειγμα το έχουμε ξαναστείλει, μας έχει δώσει ένα αύξοντα αριθμό ΔΔΕ και εμείς θέλουμε για να βοηθήσουμε την υπόθεση να γράψουμε τον αριθμό αυτόν προς τον υπάλληλο που θα την παραλάβει. Γιατί δυστυχώς ακόμα και δεν ξέρω αν θα το κάνει ο ΔΔΕ, δεν αναθέτει σε έναν υπάλληλο την υπόθεση, αλλά γίνεται τυχαία η ανάθεση με το ποιος έχει ευχέρεια εκείνη την ώρα, θα το έλεγα. Τέλος πάντων, από αυτό το κουτάκι επισυνάπτουμε τα αρχεία μας, που δεν είναι άλλο αρχείο από αυτό που κατεβάσαμε. Θυμάστε, είπαμε στο downloads ή στο λήψεις ή όπου το βάλαμε τέλος πάντων το αρχείο και πάμε και το επιλέγουμε. Είπα κιόλας ότι καλό είναι στο όνομα του μηνύματος να βάζουμε και τον αριθμό παροχής. Ποιος είναι ο λόγος? Μόλις το επιλέξω με μόνο κλικ εμφανίζεται η ονομασία του κάτω εδώ. Εδώ λοιπόν μπορώ να επιλέξω αυτόν τον αριθμό, να τον κάνω αντιγραφή για να πάω μετά να τον επικολλήσω εκεί που χρειάζεται και κάνω τη ζωή μου πιο εύκολη. Βάλαμε το αρχείο. Αν δεν έχουμε άλλη υπεύθυνη δήλωση, παραδείγματος χάρη έχει υπογράψει ο πελάτης, άρα δεν χρειάζεται αυτή τη δεύτερη υπεύθυνη δήλωση αυτής της παραγράφου, τότε πατάμε το επόμενο.
Αν χρειάζεται, θα πάμε και θα επισυνάψουμε πάλι με άλλο ένα κλικ εδώ και την υπεύθυνη δήλωση που έκανε. Βέβαια δεν μπορείτε να βάλετε το Word αυτό, βάζετε το έγγραφο που έχετε κάνει PDF. Οπότε με αυτόν τον τρόπο ο πελάτης που δεν έχει υπογράψει εδώ θα συμπεριλάβει και αυτή εδώ πέρα την υπεύθυνη δήλωση. Εντάξει. Τώρα στην περίπτωσή μας ο πελάτης έχει υπογράψει, άρα διαγράφουμε εκείνο, κρατάμε μόνο αυτό. Πάμε στο επόμενο και εδώ ζητεί το αριθμός παροχής. Βλέπετε εδώ που λέει με αχνά γράμματα, χωρίς κενά παύλες και χωρίς το 12ο ψηφίο ελέγχου. Άρα θέλουμε το 11 ψήφιο, τα πρώτα 11 ψηφία. Αυτά που αντιγράψαμε εμείς λίγο πριν. Μόλις το βάλουμε μας δείχνει ποιος είναι συμβεβλημένος. Μπορεί να μην αναγνωρίσετε το όνομά σας, γιατί μπορεί να δείχνει τον προηγούμενο συμβεβλημένο. Λίγη σημασία έχει να έχετε σωστό αριθμό παροχής. Στην προηγούμενη περίπτωση φαίνεται η εταιρεία που έχω καταχωρήσει εγώ, είμαστε μία χαρά και πατάμε επόμενο. Εδώ ο ΔΔΕ ζητάει διπλή επιβεβαίωση. Δηλαδή θέλει να βάλουμε το κινητό μας και ένα email. Εγώ τα έχω βάλει και τα παίρνει αυτόματα και τα παίρνει και παντού εδώ πέρα, αλλά δεν μας πειράζει αυτό. Και μας ζητάει να στείλει ένα PIN σε κάθε συσκευή. Δηλαδή ένα στην κινητή συσκευή και ένα εν πάση περιπτώσει στο email, όχι συσκευή. Άρα πρέπει να πατήσω και εδώ. Θα μου πει το αίτημα αποστολής ολοκληρώθηκε και θα περιμένουμε να έρθει. Θα πατήσω και εδώ και να τα βάλω. Εμένα μου ήρθε το πρώτο, να το καταχωρήσω στα γρήγορα για να μην σας τρώω και το χρόνο. Έβαλα το PIN από το κινητό, θα βάλω τώρα και το PIN από το email. Είμαστε έτοιμοι. Όταν θα πατήσουμε υποβολή, θα πάρουμε μία ενημέρωση ότι η υπόθεση μας καταχωρίστηκε και θα είμαστε έτοιμοι. Δεν θα το πατήσω, γιατί αυτό το έχω κάνει ήδη εγώ και θα τους μπερδέψω εκεί πέρα και θα μου λένε άλλα ντάλλον. Ή θα τους μπερδέψω εγώ μια φορά, δεν βαριέσαι, πολύ. Το έχει κάνει λίγο πιο γρήγορο, καθυστερούσε στο παρελθόν πολύ. Οπότε πήραμε τον αύξοντα αριθμό που λέγαμε πριν. Αυτό τον αύξοντα αριθμό πρέπει να χρησιμοποιείτε παντού για να βρείτε την υπόθεσή σας. Και είναι αυτό που λέγαμε. Πάνω δεξιά εδώ βλέπετε ότι έχει τα αρχικά του ονόματός σας, του χρήστη, όποιος έχει συνδεθεί. Αν μπούμε εδώ μέσα στα αιτήματά μου, θα δούμε άπειρες υποθέσεις τις οποίες έχω κάνει για τη δική μου δουλειά και γι' αυτό αργεί κιόλας μάλλον να τις βρει. Βέβαια δεν ξέρω τι κάνει σε πιο λίγες. Τέλος πάντων αυτό είναι θέμα σερβερ του ΔΔΕ και σε αναμονή έκανα μια μικρή παύση να μην περιμένετε. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ ο αριθμός παροχής από τον τελευταία καταχώρηση είναι αυτός, αλλά άμα περάσει ο καιρός θα γίνει αυτό το πράγμα στη θηρίδα σας. 1, 2, 3, 4 σελίδες και άλλες σελίδες και θα ψάχνετε να βρείτε τι γίνεται με τον πελάτη που έχετε καταχωρήσει. Αν έχετε πληρωθεί, κάντε το, γιατί είναι μια εργασία, μην το κάνετε τζάμπα. Αν δεν έχετε πληρωθεί, κρίμα είναι. Αυτά.